Θυλασμός σε θέση ράγκμπι. Μία θέση θυλασμού που παρατηρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ τις νέες μαμάδες, αλλά και τις μαμάδες με καισαρική τομή. Πρώτα απ' όλα, παρατηρώ ποια είναι η φυσική θέση του στήθους μου. Και σύμφωνα με αυτή, έρχομαι να τοποθετήσω το μωρό. Παίρνω το μωρό μου αγκαλιά, με τα ποδαράκια κάτω από τη μασχάλη, το μωρό είναι στο πλάι και κοιτάω να έχω το στοματάκι του εκεί που βρίσκεται η θηλή μου, όταν το στήθος βρίσκεται στη φυσική του θέση. Εδώ τώρα είναι εδώ η θηλή και το στοματάκι εδώ, άρα πρέπει να φέρω το μωρό μου πιο εδώ, έτσι ώστε να έρθει μπροστά από το στήθος. Φεγγαράκι για να συγκρατήσω τον αυχένα όπως έχουμε πει, φεγγαράκι για το στήθος και τα υπόλοιπα όπως τα λέμε πάντα για την τοποθέτηση του μωρού στο στήθος. Θηλή κάτω από τη μητούλα, παρατηρώ και περιμένω μέχρι να ανοίξει μεγάλο στόμα και μόλις ανοίξει με το χέρι του μωρού φέρνω το μωρό προς το στήθος. Πιάνει και μπορώ κι εγώ να χαλαρώσω. Αν θες να μάθεις κι άλλα για το θυλασμό του μωρού σου, μπορείς να μου στείλεις μήνυμα.